Γεια σας παιδιά, Βάγκος Gamer εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Θα παίξουμε 99 Nights in the Forest. Θα είναι το πρώτο βίντεο στο YouTube, γιατί πρώτη φορά κάνω βίντεο στο YouTube. Και όπως είπαμε θα παίξουμε 99 in the Forest. 90 Nights in the Forest. Πάμε, μπαίνουμε. Οκ. Κολλάμε λίγο, αλλά εντάξει. Θα πάμε καλά. Λοιπόν, εντάξει, θα μπω μόνος μου. Γιατί μόνος μου παίζω. Ωραία. Πάμε. Μπήκαμε. Πάμε. Οκ. Ωραία, μπαίνουμε. Οκ. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Όχι, τι είναι αυτό εδώ, καινούριο. Οκ. Καινούργια πράγματα είναι αυτά. Πάρε, παίζει το μάτι. Γιατί είναι αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω. Να μαζέψουμε εδώ κρέας. Έλα εδώ που είναι λάκι. Οκ. Οκ. Λοιπόν, εδώ. Οκ. Πάμε ξύλο. Το παίρνουμε αυτό εδώ. Το κάνουμε πλάν. Οκ. Λοιπόν, πήραμε. Πάμε στη φωτιά να ανάψουμε. Πάρε και αυτή την τέτοια. Πάμε να πάρουμε και άλλη τέτοια. Οκ, πάμε εδώ. Όπα. Τι κάνεις ρε βλά, πάρε το αλάτι, εντάξει πήρε τη θεία. Πάρε τη θεία, το κάνει. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Ούπα, θέλει ξύλο. Να μαζέψουμε ξύλο. Πάμε. Οκ, μαζεύουμε ξύλο. Φωτιά έσβησε. Όχι, έσβησε. Θέλουμε παραπάνω ξύλα. Ωραία. Ο Τάρνεδος δεν μας πειράζει την πρώτη μέρα, αλλά στις επόμενες μέρες θα μπορεί να μας κυνηγάει. Οπα. Οκ. Ωραία, παίρνουμε ξυλαράκι. Μαζεύουμε κι άλλο. Θέλουμε. Ωραία. Αυτό θα το επιτρέψουμε να γίνει κι άλλο βίντεο. Και τα παίρνουμε, τα βάζουμε στη φωτιά, βάζουμε στο φωτό. Ωραία, έγινε. Θα φέρω το δακτό. Και θα φέρουμε και φαγητό, ναι. Τώρα τα φυτεύουμε για να βγάζει κι άλλα δέντρα. Για να έχουμε παραπάνω ξύλο. Ωραία. Ξημέρωσε. Το αφήνουμε εδώ, θα το πάμε μετά. Όπα.
του. Βάζουμε στη φωτιά και ερχόμαστε να πάρουμε και το άλλο. Σπάσε και αυτό. Τι είναι εδώ? Ο trader έχει έρθει. Και θα βρούμε Bunnyfoot να πάρουμε good jack. Γιατί παίρνουμε μέχρι 5 τώρα. Να πάρουμε παραπάνω. Γεια σου κουνελάκι, έλα εδώ. Όπα, Bunnyfoot. Πάμε και μετά θα έρθω να ελέγξω το δεντρόσπιτο. Που είναι εδώ. Έλα Bunnyfoot, μπράβο, πριν φύγει. Ορίστε, βουτσάκ, φέρτο, ευχαριστώ. Ωραία, το δημιουργήσουμε. Θέλουμε να βάλουμε και στο τέτοιο. Και μπορούμε να φτιάξουμε και map. Ναι, map. Να φτιάξω το παιδί, θέλει 3 ξύλα μόνο το map. Αλλά θέλουμε και σίδερο να φτιάξουμε και κόμπας. Να βλέπουμε πότε νυχτώνει και πότε ξημερώνει. Ωραία. Λοιπόν, να τα βάλουμε. Το map να ξέρουμε πού είμαστε. 4 είχα. Ωραία. Βάζω map εδώ. Ωραία. 4. Λοιπόν, αυτό τι θέλει δεν με νοιάζει. Έχουμε απλά ξύλα μόνο. Έχουμε να βάλουμε στη φωτιά. Όπα. Να ελέγξουμε και το δεντρόσπιτο. Πόσο. Να ελέγξουμε και το δεντρόσπιτο πριν νυχτώσει, γιατί θα μας κυνηγάει ο τάρανδος. Ωραία. Όπα λεφτά. Οκ. Take. Πάμε γρήγορα να ελέγξουμε το δεντρόσπιτο γιατί νυχτώνει. Και τώρα θα μας κυνηγάει και ο τάρανδος. Πάρε το φαγητό να έχουμε. Αυτό. Είχε κι άλλο ένα πιο πέρα. Όπα, νύχτωσε. Όπα, τσιστάκι. Φακό έχουμε. Και σούπα έχουμε. Και, όπα, σπία. Πολύ καλό. Ωραία. Ωραία, πάρε το τέτοιο. Να δούμε τι έχει εδώ. Μπαλκόνι, τι είναι αυτό. Δεν έχει κάτι. Επιστρέφουμε στο camp. Εδώ, τέλος πάντων τι είναι. Ωραία. Ξύλο. Παίρνουμε και φαγητό. Σκοτώσω λαγουδάκια να πάρω φαγητό. Βάζω λαγουδάκι. Μη φεύγεις λαγουδάκι. Δεν θέλω να σου κάνω κακό. Πού είναι το άλλο? Να σε. Οκ. Όπα. Κόλλησε. Εντάξει. Να το κάνουμε τι δεν πάνε. Περιμένετε λίγο. Επιστρέψαμε. Ωραία. Να βάλουμε το σίδερο στο τέτοιο. Ωραία.
Λοιπόν... Οκ, όπα, ξεχάσαμε ένα σίδερο. Οκ. Οκ. Ωραία. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, είναι... Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like και το κουβουνάκι για να έρχονται ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο θα κάνω. Και τα λέμε...